Καλησπέρα, παιδιά. Ή καλημέρα, εξαρτάται από την ώρα που βλέπετε το βίντεο. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, Greek Coder. Μαζί σας ο ίδιος ο Greek Coder. Λίγα πράγματα για το κανάλι. Γενικότερα το κανάλι θα έχει να κάνει σχέση με τον κώδικα, κοινώς προγραμματισμό. Κάποια στιγμή θα ασχοληθούμε και με άλλα πράγματα όπως με Linux, Terminal, δίκτυα και γενικότερα κάποια άλλα ενδιαφέροντα πράγματα που και γενικότερα είναι ωραία στο συγκεκριμένο τομέα, αλλά και που μπορεί να θέλετε να μάθετε εσείς οι ίδιοι. Αυτά στο σημερινό βίντεο και στο πρώτο βίντεο του καναλιού. Θα κάνουμε μια απλή εισαγωγή στην γλώσσα προγραμματισμού C, όπου εντάξει, λίγα πράγματα για τη C είναι ότι θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε καλύτερα τη μνήμη του υπολογιστή μας και ευελπιστώντας βέβαια ότι μέχρι να τελειώσουμε τη σειρά με τη C θα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που θα μπορούμε να καταλάβουμε και άλλες γλώσσες που είναι βασισμένες στη C, όπως τη C++, τη Java, η οποία είναι βασισμένη και πάνω στη C αλλά και στη C++, αλλά και την Python, κάποιες βασικές γλώσσες που γενικότερα χρησιμοποιούνται μέχρι και σήμερα, όπως η ίδια η C. Κάποια άλλα πράγματα για τη C είναι ότι είναι γενικότερα γρήγορη, αποδοτική και χρησιμοποιείται μέχρι και σήμερα σε λειτουργικά συστήματα. Wow. Πάμε να γυρίσουμε να δούμε κάποια βασικά πράγματα όμως, όπως τι είναι αυτά εδώ που βλέπετε. Δεν είναι κάτι τρομακτικό. Ένας απλός κειμενογράφος είναι ένας editor, όπου λέγεται Visual Studio Code και θα τον χρησιμοποιήσουμε για να γυρίσουμε να δούμε όλα αυτά που χρειαζόμαστε για την C. Εντάξει ρε Coder, αγόρι μου, εγώ μπήκα στο κανάλι σου να γυρίσω να μάθω 2-3 πράγματα για τον προγραμματισμό, να ανοίξουν τα μάτια μου και να ξέρω λίγο τι μου γίνεται. Πώς θα τα κάνω όλα αυτά? Θα δούμε στην πορεία του καναλιού, κάποια στιγμή σε ένα βίντεο, πώς μπορούμε να γυρίσουμε να κατεβάσουμε τον ίδιο το Visual Studio Code. Ένας τρόπος είναι, μπορούμε να γυρίσουμε να πάμε στην σελίδα της Microsoft ή μπορούμε όπως βλέπετε εδώ, μισό λεπτάκι, είναι δύο τελείως διαφορετικοί editors, ο Visual Studio με το Studio Code. Μπορούμε να πάμε εδώ και να πατήσουμε Download. Μην σας αγχώνουν αυτά που βλέπετε, το DAB, το DEP και το RPM. Αυτά θα τα δείτε κυρίως όσο χρησιμοποιείτε Linux και εξαρτάται ποιο πυρήνα χρησιμοποιείτε, μάλλον ποιες εκδόσεις χρησιμοποιείτε. Δηλαδή αν χρησιμοποιείτε Debian based όπως το ίδιο το Debian και το Ubuntu θα πάτε στην αριστερή μεριά. Εάν χρησιμοποιείτε όμως Linux το οποίο είναι βασισμένο στη Red Hat, όπως το ίδιο το Red Hat και το Linux που χρησιμοποιώ και εγώ, Fedora, θα πάτε στη δεξιά μεριά. Ένας τρόπος είναι αυτός που μπορεί να κάνετε. Ένας άλλος τρόπος είναι να γυρίσετε να πάτε στο App Store, που ουσιαστικά είναι λογισμικό, και να το ανοίξετε και να πάτε να το ψάξετε. Και ένας τρίτος τρόπος που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάμε στο Terminal. Ωστόσο, όλα αυτά θα είναι πράγματα που θα γυρίσουμε και θα δούμε εμείς στην πορεία του καναλιού. Θα τα εξηγήσουμε και θα δούμε πώς λειτουργούν. Επανερχόμαστε λοιπόν στο Visual Studio Code και θα πάμε να δούμε πώς να γυρίσουμε να κατεβάσουμε extensions. Όπου extensions ουσιαστικά θα είναι κάποια πράγματα που βλέπετε εδώ. Όπως βλέπετε, κάποια πράγματα που έχω και εγώ ίδιος εγκατεστημένα είναι το GitHub Copilot, που ουσιαστικά είναι ένας AI βοηθός, βασισμένος σε κάποιο μοντέλο του ChatGPT που έχει εκδώσει η ίδια Microsoft, το Copilot, όχι το ChatGPT. Έχω κατεβάσει την Python, όπου θα τη δούμε και εμείς στην πορεία, και την C. Ναι, αλλά πώς το κάνεις? Όπως θα δείτε νωρίτερα, πάνω στην μπάρα, είχα γραμμένο σε /C++. Πηγαίνοντας εδώ, πάμε στο πρώτο και θα γυρίσει και θα δείτε ότι ο εκδότης του συγκεκριμένου extension είναι η ίδια Microsoft. Μπορεί εγώ να το έχω ήδη εγκατεστημένο, ωστόσο πατώντας install θα γυρίσει σιγά σιγά και θα κατέβει το extension και μετά θα μπορείτε να γράψετε σε C++ και σε C κάποια προγράμματα στον editor σας. Πώς μπορείτε να το κάνετε αυτό όμως, ρωτάτε? Καλή ερώτηση. Θα σας απαντήσω αμέσως τώρα. Ένας τρόπος να το κάνετε είναι να πάτε στο file, new text file, όπου ουσιαστικά θα γυρίσει και θα σας ανοίξει κάτι αντίστοιχο και μπορείτε να γυρίσετε να γράψετε ό,τι θέλετε. Μπορείτε να γράψετε
σε Python, όπου για να το κάνετε αυτό και να το καταλάβει είναι printf. Και αφού το κάνετε αυτό, μπορείτε να πάτε να αποθηκεύσετε το αρχείο σας κάπου με μια συγκεκριμένη κατάληξη και ανάλογα με τη γλώσσα που θέλουμε. Τι εννοώ με αυτό? Μην ανησυχείτε, θα σας απαντήσω τώρα. Εγώ, όπως μπορείτε να γυρίσετε και να δείτε, έχω ήδη δημιουργημένο ένα αρχείο, οπότε απλώς θα σας πω περιληπτικά τη διαδικασία και αργότερα θα γυρίσουμε και θα το δούμε παρέα. Μπορούμε να πάμε στο Save As ή μπορούμε να πατήσουμε το Ctrl-Shift και S και θα γυρίσουμε και θα το κάνουμε. Πατώντας το Save As, μας επιτρέπει να αποθηκεύσουμε σε ένα file ή σε ένα directory το αρχείο μας και ανάλογα με τη γλώσσα που θέλουμε. Όμως, για να μπορέσει να καταλάβει το ίδιο το μηχάνημα, ο ίδιος ο υπολογιστής μας, τι κάνουμε, πρέπει να βάλουμε στο τέλος την κατάληξη σε. Όπως έχω κάνει εδώ πέρα, όπως μπορείτε να γυρίσετε να δείτε εδώ. Έχω γράψει learning σε .c. Με την κατάληξη .c μπορεί να γυρίσει να καταλάβει όχι μόνο ο κειμενογράφος μας, αλλά και ο υπολογιστής μας και οπουδήποτε αναβάσουμε το αρχείο, το συγκεκριμένο το αρχείο έχει γραφτεί σε γλώσσα C. Καλά όμως τα πράγματα για τη C. Πάμε να γυρίσουμε να δούμε πώς ακριβώς μπορούμε να κάνουμε κάτι. Αυτά που πρόκειται να ξεκινήσω να γράφω είναι όχι κάτι περίεργο, όχι funny words, magic man, όχι κάτι τέτοιο. Θα τα εξηγήσουμε όμως όλα στην πορεία του βίντεο. Για αρχή αυτό που θα πάμε να γράψουμε θα είναι να κάνουμε το κλασικό παράδειγμα και βασικό με το οποίο ξεκινάμε πάντα όταν μαθαίνουμε μια γλώσσα, προγραμματισμού, μια καινούργια γλώσσα. Άμα δεν το κάνεις αυτό, συγχαρητήρια, είσαι σπουδαίος. Ωραία, κάνουμε, μην ανησυχείτε, όπως είπα θα τα δούμε όλα τώρα. Μισό λεπτό γιατί αυτό δεν θα μας το τρέξει ποτέ. Ωραία. Λοιπόν, για αρχή, τι είναι αυτό που βλέπουμε? Πρωτού λοιπόν πατήσω να γίνει compile, θα σας εξηγήσω. Αυτό που θα κάνουμε τώρα θα είναι, και θα το κάνω κι εγώ ίδιος, να αφήσουμε κάποια σχόλια που το κάνουμε με διπλό slash και θα εξηγούμε στην πορεία τι είναι το καθένα. Το include, εδώ όπως βλέπετε, είναι μία standard σε C++, βιβλιοθήκη, που ουσιαστικά εισάγει διάφορες βιβλιοθήκες εισόδου-εξόδου, που όμως δεν είναι μοναδική βέβαια. Θα γυρίσουμε και θα δούμε κι άλλες εμείς στην πορεία κι άλλες βιβλιοθήκες. Μετά, int main. Η int main λέει ουσιαστικά στο κειμενογράφο μας, όπως μπορείτε να δείτε main function, λέει στο κειμενογράφο μας ότι το main πρόγραμμα αρχίζει από εδώ. Όχι out. Our program starts here. Printf, ουσιαστικά με τη συνάρτηση printf. Print, ουσιαστικά f είναι μια συνάρτηση και print είναι η μεταβλητή που εκτυπώνει το text μας. Δηλαδή, αυτό που έχουμε γράψει στο hello world θα το εκτυπώσει. Και τέλος βλέπουμε τη return 0. Return 0 λέει στο λειτουργικό μας σύστημα ότι η συνάρτησή μας, δηλαδή η function main, returns without error. Αυτά ήταν κάποια βασικά πράγματα που μπορούσαμε να γυρίσουμε να δούμε για αυτό που έχουμε γράψει. Πάμε τώρα να το κάνουμε compile. Δώστε μου μισό λεπτάκι. Για αρχή μπορούμε να πάμε από εδώ να κάνουμε run ή μπορούμε να πατήσουμε F5 για λίγο πιο γρήγορα. Μπορούμε να γυρίσουμε να διαλέξουμε τον τρόπο που μπορούμε να γυρίσουμε να κάνουμε compile τον κώδικα μας. Εμείς θα πάμε με αυτόν. Αγνοούμε εδώ κάποια προβλήματα και όπως βλέπετε ακριβώς ό,τι έχουμε γυρίσει και έχουμε γράψει, ανορθόγραφα μεν, αλλά ό,τι έχουμε γυρίσει και έχουμε γράψει έχει γυρίσει και έχει εκτυπωθεί στο terminal μας.
Δηλαδή, δεν είναι το μόνο αναγκαίο. Όπα. Δηλαδή, δεν είναι βέβαια το μόνο πράγμα που μπορούμε να γυρίσουμε να κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε και sub to my channel. Μπορούμε να κάνουμε και άλλα πράγματα. Μπορούμε να βάλουμε what a wonderful weather we have today. Μπορούμε να γυρίσουμε να δούμε πάρα πολλά ωραία πραγματάκια. Ωστόσο, για να γυρίσω και να αφήσω μια suspense, μετά τη βασική εισαγωγή θα υπάρξει κι άλλο βίντεο σχετικά σύντομα, το οποίο θα εξηγεί και άλλα πράγματα, θα γράψουμε και άλλα πράγματα, θα δείξουμε πώς ακριβώς μπορούμε να πάμε να κάνουμε διπλή σειρά στη γλώσσα σε και αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή γιατί βοηθάει το κανάλι, κάντε και ένα like γιατί έτσι θα αρχίσουμε να μπαίνουμε σιγά σιγά στον αλγόριθμο προτιμήσεων άλλων ανθρώπων που ψάχνουν για τη συγκεκριμένη γλώσσα. Αυτά από μένα. May the force be with you. Αφού θέλετε να γυρίσετε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις, μπορείτε να τις κάνετε κάτω στα σχόλια. Θα προσπαθήσω να σας απαντήσω εγώ ίδιος. Και όπως είπα πριν, may the force be with you.